Καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να είστε καλά. Είμαι εδώ σήμερα με τον φίλο μου τον Άλεξ. Πού είσαι, Άλεξ? Καλησπέρα, Δημήτρη. Έχει φέρει εδώ ο Άλεξ το Mini Cooper του να μας το παρουσιάσει, να κάνουμε έτσι μια ωραία παρουσίαση. Του φέρα εδώ ένα δωράκι να το δει. Έλα, Άλεξ. Ευχαριστώ πολύ. Του φέραμε εδώ ένα μπλουζάκι JL27. Δωράκι, να είναι καλά. Ευχαριστούμε πολύ επίσης και τον πατέρα του, τον κύριο Μιχάλη, που το βοήθησε όλο αυτό να γίνει όλο το βιντεάκι. Οπότε να είσαι καλά, Άλεξ, φίλε μου. Ευχαριστώ πολύ. Πες μας δύο λόγια για σένα. Πες που είμαστε. Λοιπόν, πες πόσο χρόνο είσαι, τι θες να κάνεις. Καταρχάς, είμαι πολύ ευγνώμων για αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ τον Δημήτρη και καταρχάς μια καλή αρχή το ευχόμαστε, που είμαι και το πρώτο σου βίντεο. Να είσαι καλά, ρε Άλεξ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και για το δωράκι κιόλας. Ευχαριστώ. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, σήμερα καταρχάς τι έχουμε. Εδώ το αμάξι είναι δυναμομετρησμένο στο μοτέρ. Ναι. Αυτή τη στιγμή είναι στο στάδιο 3 το μοτέρ και είναι στα 260 άλογα με 400 νιουτόμετρα ροπής. 260 άλογα με πόσα, 400 είπε. 400 νιουτόμετρα ροπής. 400 νιουτόμετρα ροπής, Παναγία μου. Αυτό πρέπει να είναι τέρας, έτσι. Είναι, πόσα είναι, 1100 κιλά, κάτι τέτοιο. 1100, 1150, ναι, κάπου εκεί. Ωραία, φίλε, μάλιστα. Οκ. Θες να δούμε λίγο κάτω από το καπό, να δούμε λίγο τι έχει. Ναι, πάμε να δούμε. Οκ, έλα, πάμε να δούμε. Δείξε μας, ρε Άλεξ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ πέρα βλέπουμε την τουρμπίνα του Mini μας. Είναι μια τουρμπίνα που η μισή είναι Works και το άλλο είναι το κανονικό. Εδώ πέρα βλέπουμε τα κολάρια της τουρμπίνας. Είναι όλα της Forge. Και εδώ πέρα βλέπουμε την μπάρα θόλων που βοηθάει στο να κρατάει καλύτερα το αμάξι στις στροφές. Άμα δείξει εδώ πέρα, φαίνεται και η σκάφη που είναι επίσης της Forge και είναι ηλεκτρονικού τύπου. Και από κάτω το intercooler που είναι επίσης της Forge. Βλέπω το αυτοκίνητο φοράει πολύ Forge, δηλαδή η εισαγωγή εκεί όλα είναι Forge, έτσι. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτό έχει βοηθήσει πολύ στην απόδοση του αυτοκινήτου και όχι μόνο στην απόδοση, και η αλήθεια είναι λίγο και στην αξιοπιστία. Τώρα λοιπόν που είδαμε έτσι κάποια δύο-τρία πραγματάκια μέσα στο καπό, θα δούμε τι κρύβεται μέσα βαθιά στο αυτοκίνητο. Για πες, ρε Άλεξ, θυμάσαι. Λοιπόν, βαθιά μέσα στο αυτοκίνητο έχουμε αλλάξει κεντροφόρους. Έχουμε βάλει τις Newman, που πραγματικά έχουν δώσει πολύ δύναμη στο αυτοκίνητο. Οι κεντροφόροι αυτή τη στιγμή είναι στο πρώτο του στάδιο. Ναι. Δηλαδή μπορούν να δώσουν και άλλη δύναμη. Επίσης το αμάξι με τόσες φορές που έχει βαρέσει μπιέλα, το κάναμε επιτέλους σφυρίλατο. Πόσες φορές έχει βαρέσει σφυρίλατο? Πόσες φορές έχει βαρέσει μπιέλα? Σφυρίλατο, μπιέλες και πολλά. Έχει βαρέσει περίπου 3 φορές. 3 φορές. 3 φορές. Από πότε, από το 2009 μου πες ότι το είχαν πάρει καινούριο, παιδιά? Ναι, από τότε που το έχουμε καινούριο μέχρι τώρα, 2026, έχει βαρέσει 3 φορές. Ωραία, φίλε. Για πες τώρα, σου έχει μείνει έτσι καμιά ιστοριούλα, κάνα συμβάν με το αυτοκίνητο? Φαντάζομαι έχει πάρα πολλά στην πλάτη του. Ναι, η αλήθεια έχουν γίνει αρκετά συμβάντα. Ένα που μου άρεσε πάρα πολύ εμένα προσωπικά πάντως ήταν όταν πρώτο τα έμβολα, τα σφυρίλατα και οι μπιέλες, το αμάξι ήταν στρώσιμο, περίπου 1000 χιλιόμετρα. Γίναμε προς το Ρίμπας και σταματάμε σε ένα κόκκινο φανάρι. Και μας κάνει ένας, άνοιξε το παράθυρο. Και όταν μας είπαν ότι είναι πάρα πολύ ωραίο το αμάξι μας, δεν το πίστευα πραγματικά. Και εκεί πήγε μετά από το κόκκινο φανάρι, πήγε το ξύλο της αρκούδας. Εντάξει, δυστυχώς δεν μπορούσε εκεί τότε να πατήσει. Ναι. Ήταν σε πολύ κακιά κατάσταση. Γιατί, ρε? Γιατί ο λόγος που φάλαμε σφυρίλα τα έμβολα ήταν γιατί είχε βαρέσει μπιέλα. Γι' αυτό κουραστήκατε και είπατε, οκ, τέλος σφυρίλατα. Από κακό πρόγραμμα. Έφταιγε το πρόγραμμα. Και το καταλάβαμε από τότε που αλλάξαμε προγραμματά. Και γι' αυτό ευχαριστούμε πάρα πολύ και την Integrate Calibration που μας προγραμμάτισε αυτό το αμάξι. Και πραγματικά οι άνθρωποι έχουν βγάλει μια επιτυχία στο γίνεται αυτό να είναι. Δηλαδή, μετά του τέριαξε το άλλο το πρόγραμμα που είχε ή το πήγατε ξανά για προγραμματισμό μετά τα σφυρίλατα? Αφού έγινε σφυρίλατο και είχε το θεματάκι λίγο με τον γκάζι, κόλλαγε πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή, προχωράγες και έσβηνε, χωρίς λόγο. Αφού κάναμε τον προγραμματισμό και φτιάξαμε τον κινητήρα, δηλαδή κάναμε ένα remap στο Stage 2, μετά ξαναπήγαμε και το Stage 3, δεν πήρε πάρα πολλά άλογα, διότι χρειάζεται καινούρια back, και ή όχι, νομίζω χρειάζεται, αν δεν κάνω λάθος, καινούργια φλάτζα βενζίνης και πολλαπλασιαστές, γιατί αυτή τη στιγμή είναι στα 260 και πριν στο Stage 2 ήταν 240.
Οπότε με το πρόγραμμα πήρε 20 άλογα. Ναι. Εντάξει, σκέψου Αν τώρα, άμα τα είχαμε- αλλάξει και αυτά, θα πάρει κι άλλο θεωρώ. Αν είχαμε αλλάξει πολλαπλασιαστές και βλάτες βενζίνης, μας έχουν ενημερώσει ότι θα σίγουρα φτάνει 300 άλογα. 40 άλογα μόνο πολλαπλασιαστές και μπέκ. Τι είπες? Βλάτες βενζίνης. Φλάτζα βενζίνης. 40 άλογα μόνο από αυτά, φίλε, είναι τρελό. Καλά, θα μου πεις τώρα, για να μην έχει σωστούς πολλαπλασιαστές, μάλλον δεν θα κάνει και 100% πλήρης ανάφλεξη Ναι. μέσα, οπότε λογικό. Τι θα έλεγες, πώς θα σου φαινόταν να το ακούσουμε για λίγο? Πάμε να το ακούσουμε. Άντε, έλα, πάμε. Λοιπόν, Άλεξ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε όλοι τον Άλεξ. Πολύ καλό παιδί. Κανονίσουμε να κάνουμε και άλλα πράγματα μαζί. Έτσι. Μπορεί να έρθει και στα Μέγα να πάω στον πρώτο αγώνα εκεί. Εννοείται θα έρθει. Θα είμαστε σε επικοινωνία. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ ξανά στον πατέρα του Άλεξ, τον κύριο Μιχάλη. Να είναι καλά. Άλεξ, θες να δώσεις ένα μήνυμα εδώ στον κόσμο? Παιδιά, πολύ σημαντικό αυτό που θα πει. Παιδιά, ένα μήνυμα που δίνω εγώ στον κόσμο είναι πραγματικά να φοράτε τη ζώνη σας. Αυτό το πράγμα μπορεί να σώζει ζωή. Σώζει ζωές, παιδιά. Αλήθεια είναι. Και να σώζει μην φάτε και ζωές. πρόστιμο. Ισχύει. Ζώνες και κράνη παντού. Να είμαστε υγιείς. Άλεξ, ξανά ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Θα τα ξαναπούμε.